βαρύτητα της. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα φίλε, τι είναι? Καλά φιλαράκι. Όλα καλά έτσι? Εντάξει, έχω ξεπατωθεί στη δουλειά, αλλά πού να στα λέω ρε. Φίλε, με συγχωρείς πάρα πολύ εδώ πέρα, είναι χαλαρωτικό μπαρ, τα υπόλοιπα έξω σχόλια δεν μας ενδιαφέρουν. Σε παρακαλώ. Καλά ρε φίλε, με συγχωρείς. Κουτάκι. Ναι, πιάσε ένα τζακτάνιο Coca-Cola. Έγινε. Σε φίλε, το κουτάκι σας, Να σε καλά φιλαράκι. χαλαρώστε εκεί πέρα. Σωστό. Καλά παιδιά, έχω πάει στο μάτς της προάλλες, στο ντέρπι. Χαμός. Όπα φίλε, αθλητικά θέματα εδώ πέρα στο μπαρ μου κομμένα. Φιλαράκι, με συγχωρείς. Για δες ρε τους γελίους ρε, για δες. Ρε παιδιά, αυτός ο Παπανδρέου, τι έχει πει Σε ρε. παρακαλώ φίλε, εδώ πέρα πολιτικά θέματα στο μπαρ κομμένα έτσι. Καλά ρε φίλε, με συγχωρείς. Παιδιά, έχει ανοίξει ένα μαγαζάκι εδώ πιο κάτω. Παιδιά, μιλάμε, τρελή φάση, Φίλε, σε παρακαλώ πάρα πολύ, εδώ πέρα για τον έξω κόσμο μας δεν μας ενδιαφέρει. Είναι το μπαρ εδώ για μας. Έτσι. Με συγχωρείς. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Λογαριασμούς. Παιδιά, όλο πληρώνω, όλο λογαριασμούς, ΟΤΕ, ΔΕΗ. Όπα φίλε, σε παρακαλώ πάρα πολύ εδώ πέρα για αυτά τα θέματα κυρίως ΔΕΗ, ΟΤΕ, συζητήσεις κομμένα έτσι. Στο μπαρ δεν θέλω τέτοιες συζητήσεις. Καλά ρε φίλε, να σε ρωτήσω κάτι. Για πετε φίλε. Εδώ μέσα, γιατί θες να μιλάμε? Δεν μπορεί κανένα κομμενάκι, σεξουαλικά πράγματα, ξέρεις. Αν κανείς σου ρε μαλάκα.